θέλεις να μπεις σε ένα διαμέρισμα πρώτος 50 τετραγωνικών, απλά εξαιρετικό? Πάμε. Περνάμε και βλέπουμε χώρο σαλοκουζίνας. Εντάξει, δεν το συζητάω. Καινούργια κουζίνα. Η οικοδομή είναι του 24. Έχει ηλεκτρικές συσκευές και μας δίνει χώρο και για τραπεζαρία και για σαλόνι. Αριστερά μπαίνοντας έχουμε το μπάνιο, το οποίο είναι αρκετά ευρύχωρο, με χώρο για πλυντήριο. Και έχουμε και ένα ύπνοδωμάτιο, φωτεινότατο, με εντυχισμένη ντουλάπα και χώρο γραφείου. Δεν θα συζητήσω για το μπαλκόνι. Πες μου εσύ, αν δεν θα ήθελες να κάθεσαι εδώ. Αυτή τη στιγμή το μόνο που μας λείπει είναι φωτιστικά που θα μπουν και μια καθαριότητα. Και είσαι ο πρώτος που θα κατοικήσει σε αυτό το σπίτι.